Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Mimi 2, δηλαδή στο Roblox, ένα παιχνίδι, και γι' αυτό λοιπόν είναι το πρώτο μου βίντεο που κάνω, και γι' αυτό δεν ξέρω αν τα πάω πολύ καλά. Έχω ανοίξει κανάλι στο YouTube, και πριν λίγο έκανα ένα trade, του έδωσα το spider, δηλαδή είναι αυτό εδώ το knife, και μου έδωσε αυτό. Και μην με ρωτήσετε γιατί το έκανα. Ναι, μπορεί να είναι λίγο πιο όμορφο, δεν ξέρω τώρα, το spider, αλλά το έδωσα διότι να με σκότωσε, διότι αυτό που μου έδωσε είναι πιο πάνω tire από το spider και είπα να το κάνω, αν και το spider ήταν στο holiday, αλλά και αυτό στο holiday είναι, στο Christmas. Ναι. Γι' αυτό νομίζω ότι τον έκλεψα λίγο με το tire. Γιατί να το βάλω. Κοιτάξτε, δεν φαίνεται και χάλια. Ωραίο knife είναι. Ωραία. Επειδή σήμερα έχω τα γενέθλιά μου, θα σας παρακαλούσα να μου κάνετε όλοι μια εγγραφή και ένα like. Ναι, αυτό μόνο. Και εγώ με τον κολλητό μου θα ανοίξουμε ένα προφίλ στο YouTube που θα είμαστε μαζί και θα κάνουμε βιντεάκια. Δηλαδή θα έχω έτσι το account μου, το skin μου και το skin του κολλητού μου. Και θα ανεβάζουμε βιντεάκια και από εκεί και από τα δικά μας account. Και ναι, ας ελπίσουμε πως θα πάει καλά αυτό. Και όπως είπα και πριν, για να μην τα πολυλογώ, κάντε μου ένα like και μια εγγραφή για τα γενέθλιά μου. Τώρα περιμένουμε να μπούμε. Εν τω μεταξύ στο χέρι μου, βασικά αφήστε το βλακία, πήγα να πω τώρα. Βάζω λίγο stop το βίντεο για να μην σας καθυστερώ και επιστρέφω. Ωραία, επέστρεψα και είμαι murderer. Αυτό. Λοιπόν, καλημέρα φιλαράκο. Το μίσαρα για μερικές φορές. Λοιπόν, οι daters. Dead. Λοιπόν, επειδή αυτός έχει τον gun, και να προσέχουμε τώρα να μην μας φάει. Ωραία, δεν μας έφαγε. Και επειδή δεν θέλω να καμπάρω, θα προσπαθήσω να κάνω κάτι άλλο. Να, είδατε, από τον υπολογιστή δεν έχεις καθόλου hitbox. Ποτέ.
κυριολεκτικά ποτέ. Μήπως είναι κάποιος εδώ μέσα. Όχι. Μήπως είναι εδώ μέσα. Όχι. By the way, φαρμάρω και τώρα πρέπει να με στείλει εκεί κάτω. Κοιτάζω σε όλο το δωμάτιο για σιγουριά. Θα τελειώσει ο χρόνος και φοβάμαι γι' αυτό. Φοβάμαι πολύ γι' αυτό. Ο φιλαράκος μας παίζει να είναι και AFK και να μην έχω μάθει ακόμα που είναι και να έχει κρυφτεί κάπου. Εντάξει, αν είναι και αυτός Χάιντερ, χαίρομαι πολύ. Ρε φίλε όμως, εντάξει, τώρα θα τελειώσει και ο χρόνος. Ο φιλαράκος μας απλώτησε. Ναι, εντάξει. Πώς κατάλαβα. Εγώ τι να κάνω, να μου φύγεις. Έχω και ένα τραύμα και τώρα βγάζει αίμα και μου έχει σπάσει τα νεύρα. Ναι, γι' αυτό μισό λεπτάκι. Λοιπόν, παιδιά, να ξανάρθω. Ωραία. Λοιπόν. Παλιά μου άρεσαν αυτά τα skin όταν ήμουν και πιο μικρός. Μ' άρεσαν... Όχι, green. Oh, damn. Μ' άρεσαν αυτά τα skin που ντυνόντουσαν και καλά τάκες. Σαν αυτά εκεί. Για να δούμε. Τι ωραία έχει. Oh, fuck. Oh, shit. Shit. Άπα. Άιντε ρε, που στόχευσε λίγο. Κοίτα που σκοπάρει ρε. Τρελός. Πού είναι έρχεται. Πρέπει να δείτε τώρα που θα τον φάει. Θα τον φάει τον... βέβαια. Αν είναι κάμπερ. Πραγματικά, εντάξει, έχω πεθάνει. Εάν έρχεσαι σήμερα και δεν πάω στο μπάνιο που είναι ο άλλος, χαίρομαι πολύ, εντάξει. Είσαι τόσο άχρηστη, πραγματικά. Πραγματικά όμως. Άντε ρε, άχρησες και εσύ. Συγγνώμη κιόλας για αυτά που λέω, αλλά... Έτσι όπως παίζουν ρε φίλε και με ένα hitbox που έχει κι αυτή. Δηλαδή τώρα παραδείγματος χάρη θα με είχε φάει εμένα. Δηλαδή αν έχει και αυτό το hitbox, πραγματικά. Εγώ δηλαδή γιατί να μην έχω, το είδαμε και πριν που δεν είχα. Μου δίνεις οξυμάς. Θα σου δώσω ένα Eternal King. Καλό το kill στο φιλάρικο. Δεν μπορώ να πω τι ήταν kill. Αλλά anyway. Άιντε ρε φίλε. Ήθελα να δω πόσο είναι το... Πώς το λέω. Είναι 7. Και το δικό μου ήταν 15. Και μου το έκανε decline.
Γιατί βλέπω. Άρα δεν έχω να του δώσω τίποτα σκαράει. Ωραία. Περίμενε, επειδή εσύ έχεις τέλεια όπλα. Murderer. Ωραία. Ναι, παιδιά, μη σχολιάσετε, μάγες μου. Ποτέ δεν ήξερα να λέω τη λέξη murderer. Δηλαδή, ακούγομαι σαν ηλίθιος, ξέρω. Τι να σου πω. Θα πεθάνω τώρα. Εντάξει. GG. Τι με κάνει, ρε. Μη φοβάσαι, Ράργο, δεν κυνηγάω σένα. Πρέπει να πάρω revenge από αυτόν. Λοιπόν, παιδιά. Το ξέρω. Το βίντεο δεν ήταν καθόλου καλό. Διότι είναι και το πρώτο μου και δεν ξέρω και πολύ καλά να κάνω και χρειάζομαι να κάνω και με CapCut τα βίντεο μου. Δηλαδή για να τα κάνω edit και να είναι πολύ πιο ωραία. Γι' αυτό θα το δημοσιεύσω αυτό το βίντεο. Θα το ανοίξω στο YouTube. Θα το βάλω. Σας παρακαλώ, επειδή είναι και τα γενέθλιά μου, κάντε μου όλοι μια εγγραφή και ένα like. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ πάντως. Και θα ανεβάζω συνεχώς τέτοια βίντεο που παίζω παιχνίδια στο Roblox. Σας το υπόσχομαι. Ωραία. Και θα ανεβάζω και με τον κολλητό μου. Ωραία. Και αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά. Γεια.